in un mondo che non ci vuole più il mio canto libero. Sei tu e l'immensità si apre intorno a noi, al di là del limite degli occhi tuoi. Nasce il sentimento, nasce in mezzo al pianto e si innalza altissimo e va. Pilas que fili jassas, kalosirtate sto programamas, panda se aftiti stigmi diaforetiki, pos pandaleme, che pistevo tine i catali li stigmi che na poressume ligo, na cathissume, na xecurastume, tora pu borume na etzin echume aftoto dialogo sio pilota ithela na po, pu thaborusame na arhissume masi, che esimera arhisume me enarito pusai prepena mascani na meletissume ligo perisotero na envathinume ligo tindikinas tin aftognosi di ladina canume e na dicomas esoterico dialogo. Telega aftestis lexis anacusis mia foni apomessa su na lei oti venissei canos na canis cati, pai na pasnato canis. Prospatise homos nas visis aftiti foni, ine apparetito. Alla me aftiti foni pu penselo nas viso ego, pu ine mia foni dialogo possessiva, archisume simera na milissume, me mia iperochi chiria pu ine masimas, sto tema di simeras, pame accusate polla, alla pistevo pu sempre pena stamatissime pragmatica, na accusume, aftoto gegonos pu egine prosfata, mazime tinkiria tsiukova, io pia ine kodamas, kalosirtate, Evkaristopoli. Ine Alicia pu sinandithika me prosfata. Che ho la tichea. E alla tipo da ine tichea stisoi, i parchipandote e nas canonismos, e nas nomos, pu mascani nas inandisume. E si sapoti Moldavia, e che te, e girissimi si Evropi, apoti mekti Rossia, girisate ftassate stinelada, che go apotinali Evropi, apotin Italia, e girisa che go che irta stinelada, che sinandithikame do. Pos sinandithikame logo merikalu ludia. Talu ludia ma sekana na sinandithume, venine etsi. Ja pestemo kiria Tsiukova, ja tipolia po tus filos mas parakolosune, θα ήθελανε να σας γνωρίσουν όπως και εμείς, να μπορέσουμε να καταλάβουμε περισσότερο την δική σας την ιστορία. Εσείς έρχεστε από το Κεσενέου, από την πόλη. Ναι, έχω γεννηθεί στη Μολδαβία. Ναι. Είναι μια μικρή χώρα. Παλιά ζούσαμε με τη Ρωσία, Σοβιετική Ένωση, πρώην Σοβιετική Ένωση. Από πότε έχει πέσει ο κομμουνισμός, η Μολδαβία είναι μια πολύ μικρή χώρα και δυστυχώς άλλαξαν πάρα πολλά πράγματα. Και η μοίρα με έφερε στην πανέμορφη Ελλάδα. Ναι. Που αγκαλιάζει όλους, πρέπει να το πούμε. Αγκαλιάζει πραγματικά όλους. Από όλο τον κόσμο. Και εκεί στη Μολδαβία εσείς κάνατε κάτι στη ζωή σας, όταν ήσασταν μικροί, θυμόσαστε κάτι από τον τρόπο ζωής που ζούσατε. Πέστε μου λίγο για σας εκεί. Κοιτάξτε, η ζωή ήταν βέβαια φτωχιά, επειδή είχαμε κομμουνισμός. Παρ' όλα αυτά, η Μολδαβία είναι μια πράσινη χώρα. Έχω συνηθίσει εγώ με τα πράσινα, με τα φυτά, με τα λουλούδια και δεν θυμάμαι από μικρή όσο θυμάμαι η μαμά μου, επειδή ήμασταν 6 παιδιά. Μεγάλη οικογένεια.
δεν είχαμε πει φάρμακα. Η μαμά μου μας είχε θεραπεύσει με λουλούδια, με βότανα. Και τη σωστή διατροφή της περιοχής. Ναι, όσο είχατε. Κοιτάξτε, η διατροφή, η αλήθεια είναι ότι η διατροφή είναι μέχρι τώρα βιολογική. Λοιπόν, εσείς από εκείνη την εποχή θυμόσαστε περισσότερο αυτά τα βιολογικά, τις στιγμές βιολογικές που ζήσατε. Λοιπόν, το σώμα σας, τα κύτταρά σας είναι γεμάτα από αυτή την αρχική ζωή που κάνατε. Πόσο χρονών ήρθατε στην Ελλάδα? Όταν πρώτο ήρθατε? Ναι, 32 χρονών. 32 χρονών. Όταν πρώτο ήρθατε, οι αλλαγές σας πειράξανε, είδατε κάποια διαφορά απότομη ή μπήκατε αμέσως στο κλίμα της Ελλάδος? Όχι. Κοιτάξτε, επειδή η Ελλάδα είναι πανέμορφη, παρόλο τις δυσκολίες που με έφεραν, που πέρασα στη Ρωσία για να μπορέσετε να έρθετε εδώ. Ο λόγος που ήρθα εδώ, επειδή δεν είναι εύκολο, δεν αφήνει κανείς την πατρίδα έτσι για ένας απλός λόγος. Εσείς μετά, να το πούμε, που είστε ένας άνθρωπος που έρχεται από πανεπιστήμιο, είστε manager, είστε ένας άνθρωπος που έχει δει πάρα πολλά, έχει ζήσει σε πολύ υψηλό επίπεδο. Με κόκκινο δίπλωμα τη Μόσχα manager. Αλλά δυστυχώς έπρεπε άλλαξαν τα πράγματα. Και ήρθα στην Ελλάδα. Ξέρω που έχετε ένα παιδί. Έχω ένα παιδί, ναι. Ωραίο παιδί. Πώς το λένε? Ρουσλάν. Ρουσλάν. Και λίγο την ιστορία του Ρουσλάν. Θα μου πείτε, τώρα πόσο χρονών είναι? Τώρα είναι 25. 25. Είναι η ζωή μου. Βέβαια, για κάθε μάνα ένα παιδί είναι η ζωή της μάνα. Σε όλα τα μέρη του κόσμου. Έτσι. Και λίγο αυτό που σας έκανε να μπείτε μέσα σε έναν τομέα πολύ δύσκολο για σας που ήταν τα ψυχοφάρμακα. Τι σας έκανε να μπείτε σε αυτό, με ποιο τρόπο εσείς ζήσατε αυτό το περιστατικό? Κοιτάξτε, ήρθα στην Ελλάδα και ήθελα πάρα πολύ να φέρω κοντά το παιδί μου. Δεν είχα πολλές ευκαιρίες επειδή δεν ήταν εύκολο, δεν ανοίγανε εύκολο βίζα για το παιδί. Πήγα στη Μολδαβία, εγώ ήμουνα πλέον νόμιμη στην Ελλάδα, πήγα στη Μολδαβία, άφησα τα στοιχεία του παιδιού και χρήματα σε ένα τουριστικό γραφείο, ώστε και τους παρακάλεσα να ανοίξει βίζα για το παιδί, να το φέρει στην Ελλάδα. Τότε το παιδί ήταν 14 χρονών. Και δυστυχώς αυτό το γραφείο μαθαίνω μία μέρα, την ημέρα που ξεκίνησε το παιδί, που πήγε να το στείλει, το πήρανε από το σπίτι που τον φρόντιζε η μητέρα μου, της είχα εμπιστοσύνη. Πήρανε το παιδί από το σπίτι και το στείλανε παράνομα στην Ελλάδα. Με ποιο τρόπο? Με τα πόδια. Ήταν μια ομάδα 14 άτομα. Και πόσο περπατήσανε? Ήταν άλλα 2 παιδιά. Για πόσο χρόνο περπατήσανε? 2 εβδομάδες. Εγώ δεν ήξερα πού είναι το παιδί μου. Είχα μόνο ένα τηλέφωνο από κάποιο άγνωστο άτομο που μου ζήταγε λεφτά. Μου ζήταγε λεφτά, μου είπαν ότι οι συνθήκες είναι πολύ δύσκολες, περιμένουν ευκαιρίες για να περάσουν τα σύνορα και δεν έχουν την αφάνεια και πρέπει να τους στείλω λεφτά ώστε να μπορούσαν να επιζήσουν για να Πότε μέχρι θα βρουν ευκαιρία έφτασε να μετά 15 μέρες. Σε 2 εβδομάδες, βέβαια σε αυτές τις 2 εβδομάδες εγώ αναγκάστηκα να πάω σε ψυχίατρο για να μπορώ να κρατηθώ. Και σε 2 εβδομάδες με πήραν τηλέφωνο, μου είπαν στη τάδε ημέρα, στη τάδε ώρα να είμαι δίπλα σε μια εκκλησία στην Θεσσαλονίκη για να συναντήσω το παιδί μου.
Δόξα τω Θεώ, το παιδί δεν έπαθε τίποτα, έφτασε στην Ελλάδα. Δεν ήθελα να απευθυνθώ ούτε στην αστυνομία, επειδή μου είπανε ότι αν θα πάω, θα πω. Θα πάθαινε πολύ μεγάλη ζημιά. Μα απελούσανε. Αλλά από αυτό που ξέρω, εσείς περιμένατε 24 ώρες έξω από την εκκλησία. Έξω από την εκκλησία περίμενα, μου είπαν μία μέρα πιο νωρίς να πάω. Ήθελα να ελέγξουν αν δεν θα πάω εγώ με την αστυνομία. Περίμενα όλη νύχτα δίπλα στην εκκλησία εκεί, δεν ήρθε το παιδί. Περίμενα την άλλη μέρα, όλη μέρα, και παρακαλώντας την Παναγία εκεί δίπλα στην εκκλησία να μην πάθει τίποτα. Την άλλη νύχτα, τη δεύτερη νύχτα, έφτασε το παιδί. Δοξάζω το Θεό. Από τότε αλλά εγώ χρόνια. Έχω πάθει... Ναι. Από πόσα χρόνια περάσανε? Έχουν περάσει 9 χρόνια. 9 χρόνια. Ναι. Από τότε εσείς παίρνατε ψυχοφάρμακα. Ναι. Λοιπόν, από τότε τώρα έχω πάθει μεγάλο σοκ. Μεγάλο σοκ. Βέβαια. Και μου είχε γράψει ο ιατρός τότε Σεροπράμ. Ναι, τα φάρμακα που παίρνατε, ό,τι φάρμακα παίρνατε, τα παίρνατε και σας συντηρούσανε. Σας βοηθούσανε με κάποιο τρόπο. Εκείνη στιγμή δεν μπορώ να πω κάτι. Εκείνη τη στιγμή κάπως είχα ανάγκη και κάπως είχα... Ακριβώς έπρεπε να πάρετε και να τα βοηθήματα. Ναι. Αλλά μετά ξέρω ότι εσείς τώρα διαχειρίζετε ένα ολόκληρο γεροκομείο. Ακριβώς. Και είστε άνθρωπος δυνατός και με πολλή γνώση. Αυτό που εσείς τώρα πάθατε, πριν πόσο καιρό δηλαδή μας γνωρίσατε εμάς? Κοιτάξτε, επειδή παρόλο που έπαιρνα επί 8 χρόνια το Σεροπράμ, μόλις το παιδί έμενε παλιά 4 χρόνια εδώ στην Ελλάδα, όταν ήρθε. Μετά, όταν έκλεισε 18 χρονών, δυστυχώς δεν ήθελε να παραμένει στην Ελλάδα. Μου είπε ότι έχω κλείσει 18, εγώ θέλω να γυρίσω στη Μολδαβία, να πάω πανεπιστήμιο, να σπουδάζω εκεί. Είχα πάθει άλλο ένα σοκ, επειδή το παιδί έφυγε από κοντά μου. Και τώρα τι έχει ο ιατρός γίνει το μου παιδί είπε, τώρα? Έχει τελειώσει πανεπιστήμιο. Και είναι τώρα δικηγόρος. Είναι, ναι. Δικηγόρος. Λοιπόν, είναι νομική οικονομία. Ναι. Εγώ μέχρι τώρα δεν το πιστεύω, επειδή πραγματικά θεωρώ ότι έχει γίνει ένα θαύμα μαζί μου. Μετά από τόσο χρόνια που έπαιρνα Σεροπράμ, και ξέρετε που είναι το μεγάλο πρόβλημα, επειδή ο οργανισμός έχει συνηθίσει με αυτό το φάρμακο. Με οποιοδήποτε φάρμακο ψυχοσωματικό. Ο ιατρός μου έλεγε ή πρέπει να πάρω πλέον διπλή δόση, επειδή κάθε φορά όταν έρχεται το παιδί εδώ, έρχεται καλοκαίρι. Όταν φεύγει αναστατώνουμε. Και μου είπε ότι ή πρέπει να πάρω διπλή δόση ή πρέπει να πάρω πλέον κάποιο χάπι πιο ισχυρό, που εγώ δεν το δέχτηκα. Δεν το δέχτηκα και έτσι είχα συζητήσει για το θέμα μου και με είδε στενοχωρημένη μετά όταν έφυγε το παιδί, η προσταμένη στη δουλειά. Στη δουλειά σας, ναι. Είχα συζητήσει για αυτό το θέμα μαζί της και μου πρότεινε κάποιες σταγόνες. Εκείνη τη στιγμή δεν ήξερα τι σταγόνες, επειδή δυστυχώς δεν είχα δει την εκπομπή σας. Μου είπε ότι πήρε κάποιες σταγόνες από εσάς, που είχε και αυτή κάποιο πρόβλημα, και μου είπε ότι τη βοηθούσε πάρα πολύ. Και μου είπατε που είναι 3 είδη σταγόνες. Ναι. Της είπα να μου τα παραγγείλει, της είπα ότι θα είμαι έτοιμη να δοκιμάσω τα πάντα, αλλά μόλις άκουσα ότι είναι από τα φυτά, που εγώ πιστεύω πάρα πολύ και έτσι είναι, επειδή ο Θεός
μας έχει δώσει. Τα φυτά. Τα φυτά. Εσείς φτάσαμε στη στιγμή από τα 3 λουλούδια, έτσι. Αρχίσατε να ακούσετε από την προϊσταμένη σας τα 3 λουλούδια. Τα 3 λουλούδια, γιατί δίνω πάντα αυτά τα 3 λουλούδια, assoluto fiori, rosa canina, mela selvatica. Ήτανε αυτά. Ναι, ναι. Ήτανε αυτά. Αυτά και τα 3 μπουκαλάκια. αρχίσατε λοιπόν με ποιο το τρόπο? ρίσκο. Ναι. Κοιτάξτε, είχα αποφασίσει να διακόψω το σεροπράμ από τη στιγμή που δεν ήθελα ούτε να πάρω διπλή δόση, Ναι. ούτε να πάω σε κάποιο χάπι πιο ισχυρό, γιατί καταρχήν έχω πάρει πάρα πολλά κιλά. Εγώ ήμουνα 55 κιλά, ήρθα 49 στην Ελλάδα, μετά επί πολλά χρόνια ήμουνα 55 κιλά. Θα αρχίσουμε, κοιτάξτε, για να μην πούμε μόνο για ένα φάρμακο, να μιλήσουμε για το ψυχοφάρμακο γενικά και θα λέμε ότι πραγματικά όταν παίρνουμε οποιαδήποτε υποστήριξη με φάρμακο, το σώμα μας έχει ανάγκη από περισσότερη βοήθεια από το σηκώτη. Λοιπόν, πρέπει να δουλέψει περισσότερο και αρχίζουμε και δυσκολευόμαστε μετά και στο έντερο. Λοιπόν, αναγκαστικά, άμα πρέπει να το πάρουμε, το παίρνουμε όπως το πήρατε και εσείς τόσα χρόνια. Αλλά το σώμα σταματάει την σωστή λειτουργία. Δεν έχει μια αρμονική ισορροπία, όπως μας έλεγε ο Πλάτωνας. Και γι' αυτό πάει σε αρρώστια. Κοιμόμουν πάρα πολλές ώρες, επειδή δίνει ύπνο. Αυτό είναι και εκείνο που σας κάνει να πάρετε και περισσότερα κιλά. Γι' αυτό πήρα την απόφαση, έπαιρνα αυτές τις σταγόνες, ενώ ο ιατρός μου είπε ότι αυτό το φάρμακο κόβεται μέσα σε μισό χρόνο. Ναι. Το έχω κόψει μέσα σε 1 μήνα. Με δική σας προσωπική απόφαση. Μου πήρα την απόφαση, άρχιζα να πάρω αυτές τις σταγόνες, είδα ότι με βοηθάνε πάρα πολύ, ότι δεν έχω πρόβλημα και έτσι αποφάσισα να συνεχίσετε. Να συνεχίσετε. Είχατε ποτέ διαταραχές, προβλήματα, εκτός τις πρώτες μέρες που σίγουρα θα υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Είχα σπασμούς. Μετά τις από την αρχή είχα σπασμούς. Μέχρι και τη νύχτα σηκωνόμουν, έπαιρνα σταγόνες. Και ηρεμούσατε. Ναι. Και ο μέχρι ύπνος... και ο σύζυγός μου έβλεπε τη διαφορά. Να σας πω, έβαλε έτσι τα κλάματα. Συγκινήθηκε. Συγκινήθηκε από χαρά. Να μου το χαιρετήσετε. Ναι. Να μου το χαιρετήσετε. Αυτή είναι αλήθεια. Είναι πραγματικότητα. Πραγματικά δεν το περίμενα ούτε εγώ. Επειδή επί χρόνια ήθελα να σταματήσω αυτό το φάρμακο. Ήθελα να ξεφύγω, να πάρω κάτι που να μπορεί να είναι, ας πούμε, παράλληλο, να μπορέσει να σας βγάλει από αυτή την ανάγκη. Γιατί και ήδη οι γιατροί μας το λένε, να μην μπούμε μέσα σε έναν αναγκασμό, δηλαδή με μια βοήθεια μόνο να μπορέσουμε να αρχίσουμε, αλλά και ήδη οι άνθρωποι δεν ξέρουν τι άλλο να δώσουν σε αυτές τις συνθήκες που εσείς ζήσατε. Λοιπόν, σέβοντας τον ψυχίατρο, ο οποίος έδωσε την δική του καλή την βοήθεια στη στιγμή που είχατε απόλυτη ανάγκη, πάρα πολύ. Πραγματικά, τότε είχατε ανάγκη. Αλλά είχα βοήθεια, αλλά μετά ξέρετε, θέλω να σας πω ότι που ο οργανισμός είχε συνηθίσει. Μπράβο. Θέλω να πω κάτι επάνω σε αυτό, σαν καθαρή ερευνήτρια επάνω στο θέμα αυτό. Θέλω να σας πω για τα δικά σας τα κύτταρα. Μην ξεχάσουμε ότι τα κύτταρά σας ήταν καθαρά. Πολύ καθαρά. Είχατε από μικρή μία αγωγή από τους γονείς που δεν παίρνατε φάρμακα, που ήσασταν εντελώς καθαροί στα κύτταρα, στη μνήμη των κυτάρων. Λοιπόν, αρχίσανε να βάλουν στην άκρη τη χημεία και μπήκε η φύση και κυρίεψε. Γι' αυτό το λόγο πιστεύω που όλοι όσοι μας ακολουθούν τώρα μπορούν να υπογράψουν και γράφουν επανειλημμένως, και σας ευχαριστώ πολύ που μας παρακολουθείτε σήμερα και τώρα, αυτή τη στιγμή, γιατί είναι απόλυτη αλήθεια. Αυτό που βγάζουμε στον αέρα, και η κυρία ήρθε ενθουσιασμένη, κάθε ενθουσιασμένη. Εγώ ελπίζω ότι αυτή η μαρτυρία θα μπορέσει να βοηθήσει χιλιάδες και χιλιάδες άνθρωποι που μας παρακολουθούν, και την ευχαριστώ επί καρδιάς και σε βάθος της καρδιάς μου. Γιατί αυτό δεν είναι εύκολο να γίνει. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά
Ευχαριστώ επειδή είδα αποτέλεσμα. Αυτό θα ελπίζω, να μην τραγουδήσουμε νίκη από τώρα, να πούμε ότι έχει ο Θεός. Εμείς κάναμε το πρώτο βήμα, δώσαμε την πρώτη έρευνα, ό,τι μπορέσαμε κάναμε στο θέμα της έρευνας του συνδυασμού, γιατί επάνω σε εκείνο εγώ επιμένω, διαβάστε τα βιβλία μας. Έχω γράψει το πρώτο βιβλίο που είναι ένα συνδυασμό τροφών, βοτάνων, λουλουδιών. Επιμένω σε αυτό το συνδυασμό γιατί το έχω ζήσει προσωπικά, γιατί το έχω δώσει σε δεκάδες χιλιάδες κόσμο και βλέπω ότι το αποτέλεσμα είναι δελικάτο, είναι ευαίσθητο, είναι αποτελεσματικό, είναι δυναμικό, τονωτικό, βγάζει πάρα πολλούς αναγκασμούς και καταναγκασμούς, μας βγάζει από δυσορροπίες, μας πάει σε μια θετική ενέργεια, θετική θέληση, μας βγάζει την απάθεια από το σώμα, το ότι δεν θέλουμε εμείς να κάνουμε μερικά πράγματα, τα λουλούδια μας καθοδηγούν να πάμε να τα κάνουμε, που είναι αυτό το πιο δύσκολο, έτσι. Λοιπόν, είπα τώρα όχι οι 10 comandamenti, δηλαδή οι 10 νόμοι της φύσης, αλλά με κάποιο τρόπο σας έκανα να καταλάβετε που αυτό που εμείς κάνουμε είναι ρεάλε, είναι πραγματικό και μπορούμε να νικήσουμε όλοι τα προβλήματά μας. Άμα τα παίρνουμε εγκαίρως, άμα τα παίρνουμε στην σωστή στιγμή, άμα έχουμε όμως και κοντά έναν άνθρωπο, κάποιος άνθρωπος, πολλοί άνθρωποι που μας αγαπάνε. Μην ξεχάσουμε ότι η κυρία έχει έναν πολύ καλό σύζυγο κοντά που την αγαπάει. Μην ξεχάσουμε ότι κάνει μια δουλειά μέσα σε δεκάδες και δεκάδες κύριοι ηλικιωμένοι που την λατρεύουν, από αυτό που ξέρω, από αυτό που κατάλαβα, που όλο το προσωπικό την αγαπάει ιδιαίτερα, που είναι ένας άνθρωπος των ανθρώπων, της ανθρωπότητας. Λοιπόν, όλο αυτό που δίνει το ξαναπαίρνει πίσω. Και είναι αλήθεια που εμείς είμαστε αυτό που κάνουμε, αυτό που πιστεύουμε και αυτό που προσφέρουμε. Λοιπόν, αυτό είναι το αποτέλεσμα, φίλοι μου. Γι' αυτό σας λέω ότι τα λουλούδια έκανανε το βήμα που έπρεπε να κάνουν, γιατί εσείς είχατε αυτό το σώμα καθαρό, αυτή τη σκέψη αλλά τόσο καθαρή. Αυτό που θα ήθελα να σας πω, φίλοι μου, πριν να ολοκληρωθεί η εκπομπή, θα ήθελα να σας ζητήσω μία δική σας γνώμη, γιατί πραγματικά η μέρα κυλάει με αυτό το μεγάλο το γεγονός που σας άλλαξε τη ζωή. Αφιερώνουμε αυτή την εκπομπή σε εσάς, κυρία Κατερίνα, γιατί είναι απαραίτητο σήμερα να μπορέσουμε να δώσουμε αυτό το στήριγμα, αυτή την σκέψη θετική που είχατε εσείς και μας δωρήσατε, γιατί ήταν και ένα μεγάλο δώρο το να πιστέψετε σε μερικές σταγόνες φυσικές. Να μπορέσουμε να ακούσουμε την δική σας την γνώμη. Τι θα ήθελατε να προτείνετε σήμερα, εσείς που είστε μέσα στους ανθρώπους ηλικιωμένους, που βοηθάτε με ένα χαμόγελο έναν άνθρωπο που φεύγει πολύ σύντομα από τη ζωή. Τι μπορούμε να πούμε σε αυτούς τους ανθρώπους, τα παιδιά που μας παρακολουθούν? Κοιτάξτε, εύχομαι βέβαια, επειδή η Ελλάδα περνάει μια κρίση αυτή τη στιγμή, εύχομαι τους νέους να έχουμε δύναμη, να έχουν υπομονή για να περάσουν αυτές οι δυσκολίες στη χώρα τους. Επειδή ακούω διάφορα ότι φεύγουν οι νέοι από την Ελλάδα και μου θυμίζουν τα χρόνια που έχω φύγει εγώ από την πατρίδα μου, και αυτό είναι κάτι δυσάρεστο. Γι' αυτό εύχομαι τους νέους καλή δύναμη και να μένουν στην πατρίδα τους, να πολεμάνε με οποιοδήποτε τρόπο, επειδή η Ελλάδα είναι μια πανέμορφη χώρα, είναι μια δυνατή χώρα με πολύ έξυπνους ανθρώπους και θα τα καταφέρουν. Εγώ γι' αυτό θα ήθελα να σας σφίξω το χέρι,
να σας ευχαριστήσω ιδιαίτερα. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Για ό,τι μας είπατε, γιατί κάθε λέξη είναι κομμένη στην πέτρα, που λέει ο λόγος, και από τη δική μου πλευρά θα ήθελα πρώτα απ' όλα να σας ευχηθώ ό,τι το καλύτερο εσείς αισθάνεστε μέσα σας σαν επιθυμία, να έχετε όσο μπορείτε το παλικάρι σας κοντά, να μπορέσετε να το χαρείτε, να γνωρίσετε εγγονάκια, να μην υποφέρετε άλλο, να χαμογελάτε όσο μπορείτε περισσότερο. Και δεν σας κρύβω ένα πράγμα, αγαπώ ιδιαίτερα τη δουλειά σας. Αγαπώ πάρα πολύ τη δουλειά σας. Και εγώ την αγαπώ. Εξάλλου αφιερώνουμε πάρα πολλές εκπομπές στους ανθρώπους που έχουν τεράστια μοναξιά, στους ανθρώπους ηλικιωμένους. Δεν σας λέω που και το δικό μας είναι ένα μεγάλο γεροκομείο, αλλά σχεδόν, γιατί είμαστε εδώ πάντα στη διάθεση όλων και μαζί μου, δεν είμαι ποτέ μόνη μου, είναι υπέροχοι συνεργάτες που ευχαριστώ σε βάθος, από καρδιάς, γιατί δεν κάνουν μόνο μία δουλειά, αλλά κάνουν πραγματικά ένα τεράστιο λειτουργήμα με πολύ κόπο, με πολύ σεβασμό. Και εγώ με αυτό το ευχαριστώ θα ήθελα να πω στους νέους που μας ακολουθούν τώρα και στους λιγότερο νέους, να ολοκληρώσω με ένα ρητό. Μόνο αυτοί που θα ρισκάρουν να πάνε μακριά θα δούνε τελικά μέχρι που μπορεί να φτάσει κάποιος. Je regarde la mer. Notre rêve d'amour. Tu me manques.